Γεια σας. Ευχαριστώ, Αλέξανδρε, για την εισαγωγή. Ευχαριστώ που ήρθατε. Βλέπω τα περισσότερα πρόσωπα τα αναγνωρίζω και είναι πολύ έτσι, όμορφο να μιλάω σε κόσμο που τους ξέρω από παλιά. Δεν έχω κάνει διαλέξει στα ελληνικά. Δεν πίστευα ποτέ θα την πω αυτή την πρόταση. Και είναι ίσως από τις η πρώτη διάλεξη που θα κάνω στα ελληνικά τα τελευταία 20 χρόνια. Οπότε να με συγχωρέσετε λίγο με οποιαδήποτε καλουτίσματα της ελληνικής γλώσσας. Αλλά θα τα καταφέρω. Γενικώς, δεν θέλω αυτή η διάλεξη να είναι πολύ μονοσύμβατη, δηλαδή να είμαι εγώ και να σας λέω σαν δάσκαλος πράγματα κλπ. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, να με διακόψετε, σηκώστε το χέρι σας και μπορούμε να μιλήσουμε. Αυτή η διαλεκτική, ας το πούμε κάπως αμφιμονοσήμαντη σχέση μεταξύ ακροατηρίου και ποιος μιλάει, τη θεωρώ πολύ υγιεινή και είναι καλό να το κάνουμε. Έχω ένα τίτλο στη διάλεξη αυτή. Τώρα ο τίτλος αυτός λέει κάτι για απάτες και κάτι για κατά λάθος συνθέτες και αυτά. Εγώ είμαι ένας κατά λάθος συνθέτης. Δηλαδή τώρα δεν ξέρω ποιοι άλλοι στο ακροατήριο είναι κατά λάθος συνθέτης ή τυχαίοι συνθέτες. Εγώ πάντως θεωρώ τον εαυτό μου ότι ήρθα στο χώρο της σύνθεσης τελείως κατά λάθος και δεν γνωρίζω και πολλά άτομα που γεννήθηκαν συνθέτες ή ήθελαν να γίνουν συνθέτες από μικρή. Και μη μου αναφέρετε το Μότσαρτ τώρα πάλι. Εντάξει, υπάρχουν διακυμάνσεις ο ένας και ο άλλος. Η ουσία είναι ότι πάντα χρησιμοποιούμε μία γνώση πιο σφαιρική από την σύνθεση, που λέμε εγώ είμαι συνθέτης. Στην ουσία όλα έρχονται από μία ιδέα. Η ιδέα είναι όταν υπάρχει ένα χάος και ξαφνικά μέσα στο χάος υπάρχει κάτι και από το κάτι αυτό γίνεται κάτι άλλο και αυτή η ιδέα χρησιμοποιεί μία μεγαλύτερη εικόνα. Πάντα γίνεται αυτό. Υπάρχουν συνθέτες, παραδείγματος χάρη, ας αναφέρουμε τον Charles Ives. Ο Charles Ives ήταν επαγγελματίας ασφαλιστής. Ήταν ο Batman της σύνθεσης. Κανένας δεν ήξερε ότι έγραφε μουσική. Οι περισσότερες, ας το πω κατά κάποιο τρόπο, συνθέσεις του τις περιγελούσαν, ήταν κακοφωνία. Κανένας δεν ήξερε ότι ο Charles Ives έγραφε σοβαρή μουσική και οι περισσότεροι τον είχαν σαν άνθρωπο που ήταν ασφαλιστής. Τώρα βέβαια η μουσική του είναι γνωστή, ο κόσμος λέει ο Charles Ives των ΗΠΑ και πιο πρωτοποριακός και από το Schoenberg εκείνη την εποχή κλπ. Ο Eric Satie επίσης όλα του τα έργα ήταν παροδίες, ήταν κάτι σαν αστεία εσωτερικά. Έγραφε ας πούμε παίξει το κομμάτι αυτό σαν να είσαι ένα χλάδι. Άντε να το διδάξεις αυτό οι πιανίστες και να μην γελάσεις. Παίξτε το σαν να είσαι ένα χλάδι. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό το κομμάτι. Τέλος πάντων. Συνθέτης. Και ας μην μιλήσουμε για το Cage. Yes, ο John Cage που μια προσωπικότητα που οι περισσότεροι την αμφισβητούν στον χώρο της σύνθεσης, ας το πούμε έτσι, γράφοντας μουσική που είναι πιο πολύ πειραματική. Είναι πιο πολύ, το λέμε στην Αμερική, conceptual. Το λέμε στην Αμερική, είναι δηλαδή μια τέχνη η οποία έχει να κάνει σχέση με το πρόγραμμα, έχει να κάνει σχέση με μια αφηρημένη ιδέα γενικώς. Θυμάστε το 1952 με το 4 minutes, 4 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα, που ήταν σιωπή με τον David Tudor. Το κομμάτι τότε νομίζω είχε βγει σαν 4 κομμάτια, είχε βγει ο τίτλος. Δεν είχε βγει σαν 4:33, είχε βγει σαν 4 pieces, 4 κομμάτια.
Και αυτό ήταν, ο Cage έλεγε το μεγαλύτερο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, το καλύτερο κομμάτι που έγραψε στην καριέρα του, όταν του μιλούσαν για όλα αυτά. Καθώς ερχόμουν εδώ, άκουσα ένα πουλάκι που τραγουδούσε μια καταπληκτική μελωδία. Εδώ ένας άλλος κατά λάθος συνθέτης. Τώρα το πουλάκι ούτε διπλώματα είχε, ούτε τίποτα. Όμως είχε μια γραμμή, είχε ένα μοτίβο, είχε ένα κάτι τέτοιο, το οποίο το παίρνουμε και το χρησιμοποιούμε, το πάμε από ένα μέρος στο άλλο. Και η ιδέα αυτή είναι που είπε και ο Σέμπερ πάρα πολλά χρόνια πριν. Η διαφορά του ταλέντου είναι η διαφορά του ταλέντου με την ιδιοφυΐα. Το ταλέντο είναι η δυνατότητα του να μαθαίνεις. Η ιδιοφυΐα είναι η δυνατότητα του να αναπτύσσεις. Και αυτό είναι που εμείς οι συνθέτες ή κατά λάθος συνθέτες, τυχαίες συνθέτες, προσπαθούμε πάντα να κάνουμε. Εγώ δεν είμαι στην θέση που θα σηκωθώ το πρωί και θα έχω μέσα στο μυαλό μου πράγματα να τα βγάλω έξω. Ποτέ δεν το έχω σκεφτεί, ποτέ δεν το έχω νιώσει έτσι. Είδα μια ταινία της προάλλες με τον, τους ξέρετε, The Beach Boys. The Beach Boys ήταν μια ταινία δεν θυμάμαι πώς λέγεται το όνομά του ιδρυτή των Beach Boys. Και μέσα στην ταινία είχε ένα πολύ ωραίο σκεπτικό που έλεγε «Δεν μπορώ, έχω τόση μουσική μες στο κεφάλι μου και θέλω να τη βγάλω έξω». Και ο drummer του λέει «Ποιος νομίζεις ότι είσαι ο Μότσαρτ?» Και μου φάνηκε πάρα πολύ αληθινό αυτό, πάρα πολύ αστείο. Και γέλασα, λέω «Ναι, εγώ ποτέ δεν σηκώνομαι το πρωί και να έχω κάτι. Αχ, δεν μπορώ, πρέπει να το βγάλω από μέσα μου». Θυμάμαι, είχαμε κάνει μια κουβέντα με τον Θόδωρο, τον Μακαρίτη, τον Αντωνίου και λέω «Μαέστρο, ακούς αυτές τις μελωδίες, μαέστρο, από μέσα σου και λες, όχι ρε παιδί μου, δουλειά κάνω». Και αυτό το πράγμα ήταν τόσο έτσι αληθινό και πραγματικό. Ναι, δουλειά, καθίστε, δουλειά κάνουμε. Αυτό είναι δουλειά. Που έρχονται μια βιογραφία που διάβαζα του Μπαχ. Ο Μπαχ είπε, όποιος δούλευε όσο δούλεψα εγώ, θα είχε το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό το είπε ο Μπαχ. Ακούστε τώρα. Δηλαδή, ξαφνικά λέει ο Μπαχ, άμα δουλέψεις όσο δούλεψα εγώ, θα έχεις το ίδιο αποτέλεσμα. Το οποίο είναι τόσο modest. Πώς λέγεται modest? Είναι τόσο ταπεινό. Μπαχ, που έχει γράψει πάνω από 1000 έργα και έχουν χαθεί 1000 έργα. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει ποτέ αυτό. Έχουν χαθεί 1000 έργα. Ο Μπαχ. Μα δουλέψω εδώ. Μου φάνηκε αστείο γενικώς να πω ότι εγώ, άμα δουλεύω όσο Μπαχ, θα έχω γράψει και εγώ τόσα έργα. Άρα, τι κάνουμε? Πώς θα γίνουμε συνθέτες? Η τέχνη της κλοπής. Αυτή είναι κάτι που λέω στους μαθητές μου ότι δεν υπάρχει πιθανότητα. Εγώ βασικά δεν πιστεύω στον αυτοδίδακτο. Δηλαδή όταν μου λένε οι μαθητές, όταν ακούω διάφοροι μαθητές που λένε I am self-taught, είμαι αυτοδίδακτος, έχω τα μάτια που πάνε έτσι, γυρνάνε γύρω-γύρω. Θα σας πω ποιον θεωρώ αυτοδίδακτο. Λοιπόν, αυτοδίδακτος είναι ο εξής. Είναι μια βάρκα με μια έγκυο γυναίκα και τον άντρα της στο μέσο του ειρηνικού και πάνε και αποβράζονται σε ένα νησί, έρημο νησί. Η γυναίκα βγαίνει από τη βάρκα, γεννάει το παιδί και πεθαίνει. Δεν έχουμε τώρα, πάει η μαμά, πέθανε. Είναι ένα νεογέννητο παιδί με τον μπαμπά. Ο μπαμπάς ψάχνει να βρει στο νησί φαγητό για το παιδί, επιτίθονται διάφορα άγρια ζώα, πάει και ο μπαμπάς. Τώρα υπάρχει ένα νεογέννητο, μην παρακολουθείτε, υπάρχει ένα νεογέννητο στην ακρογιαλιά.
Κατά κάποιο παράξενο τρόπο τα άγρια ζώα, δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί, οι λύκοι τώρα κλπ. Παίρνουν, η ιστορία του Μόγλη, παίρνουν το παιδάκι και το αναθρέφουν το παιδάκι, σιγά σιγά δεν το τρώνε. Και η κάμερα πάει, αν είναι μια ταινία αυτή, 5 χρόνια μετά, το παιδάκι τρέχει, ας πούμε, 10 χρόνια μετά, το παιδάκι είναι 12 χρονών, και ξαφνικά το παιδάκι πάει από την άλλη μεριά του νησιού, που το αφήνουν οι λύκοι, και εκεί υπάρχει ένα Steinway πιάνο στην ακτή. Το λέω στους μαθητές μου αυτό και γελάνε. Και το παιδάκι πάει στο Steinway πιάνο αυτό και αρχίζει και χτυπάει τα τέτοια, και μετά από 5 χρόνια, λέει, 5 years later, ξαφνικά ακούμε μια καταπληκτική μουσική. Λοιπόν, αυτό το παιδάκι, εγώ το λέω self-taught. Αν δεν ανήκετε σε αυτού του είδους την παράμετρο, δεν μπορώ να πω ότι πιστεύω στο self-taught. Έχουν έρθει μαθητές και μου έχουν πει είμαι self-taught. Λέω, έχεις δει να παίζουν κιθάρα? Πώς? Βλέπω βίντεο συνεχώς. Α, έχεις δει πώς παίζουν κιθάρα? Ναι. Έχεις διαβάσει βιβλία? Βέβαια, έχω ανοίξει βιβλία, έχω διαβάσει για το Bach, έχεις ακούσει μουσική του Bach. Και λέω, και πώς είσαι self-taught? Αν πάρουμε ένα βιβλίο, ορίστε ένα βιβλίο εδώ, το ανοίξω το βιβλίο, αυτό έχει πληροφορίες μέσα, κάποιος με δίδαξε. Μπορεί να έχει πεθάνει αυτός πριν από 100 χρόνια. Η διδασκαλία του είναι εδώ. Έχω δει βίντεο πώς παίζουν κιθάρα, πώς παίζουν πιάνο. Δεν θα μάθω από αυτό το πράγμα. Οπότε, γι' αυτό, ειδικά τώρα, έτσι όπως είμαστε, κομπιούτερ και αυτά, πατάω ένα κουμπί εδώ, βλέπω τα πάντα. Δηλαδή μπορώ να βρω ό,τι θέλω. Έλεγα πριν που είχαμε συζητήσει, ψάχνω να δω πώς φτιάχνουν το πλυντήριο που χάλασε, γιατί με ενδιαφέρει. Δεν είμαι self-taught. Μου το έδειξε το YouTube. Ήταν 3 λεπτά βίντεο. Ανοίγεις τη τέτοιο, βάζεις το χέρι σου. Αν αυτό ήταν μια μουσική σύνθεση, δεν είμαι κατά λάθος συνθέτης. Δεν το έχω φτιάξει. Δηλαδή πρέπει να πάω στο Πανεπιστήμιο της Βοστόνης να πάρω ένα πτυχίο. Τώρα μεταξύ μας τώρα έχω συναδέλφους εδώ που έχουν σπουδάσει κλπ. Δεν έμαθα και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή μαζί με δασκάλους. Και θα μου βάλουν στο κεφάλι πράγματα. Διάβασε αυτό, άκουσε αυτό, πήγαινε στα συναυλία, χτύπω το κεφάλι σου μέχρι να βρει μια λύση. Και άμα δεν βρεθεί αυτή η λύση, χτύπω το κεφάλι σου μέχρι να βρεθεί η λύση. Αυτό είχε πει και ο Σέμπρεκ στο Γκέιτς. Λέει, έτσι πως πας, θα βρεις ένα τοίχο μπροστά. Και λέει ο Γκέιτς, θα χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο μέχρι να σπάσει. Είναι και αυτή μια άποψη. Μερικές πληροφορίες έτσι που γράφω εδώ για να μην τα ξεχάσω, όλοι χρησιμοποιούσαν διάφορα πράγματα. Ο Μπετόβεν, λαϊκές μελωδίες, ο Στραβίνσκι γενικά έκλεβε από εδώ και από εκεί. Η ουσία είναι ότι ο Στραβίνσκι έλεγε ότι να κλέβεις. Οι καλοί συνθέτες δανείζονται, οι καταπληκτικοί συνθέτες κλέβουν. Και εδώ έχετε η διαφορά μεταξύ ενός κλέφτη και ενός συνθέτη. Όταν πας σε ένα κλέφτη στο δικαστήριο, τον ενδιαφέρουν να μάθουν γιατί έκλεψε, πόσα έκλεψε, από ποιους έκλεψε. Όταν πάμε ένα συνθέτη στο δικαστήριο, η ερώτηση που θα κάνουμε στο συνθέτη είναι τι έκανες με αυτά που έκλεψες. Αυτό μας ενδιαφέρει. Πήγες στο σπίτι του Μπαχ, ορίστε, σπίτι του Μπαχ. Υπάρχει μία πινακίδα χρυσή, εκεί που λέει The House of Bach, το σπίτι του Μπαχ. Την κλέβεις εσύ βράδυ μεσάνυχτα και πας την άλλη μέρα στο ενεχειροδανιστήριο και πας να πουλήσεις την The House of Bach. Πας να πουλήσεις την τέτοια. Με το που πας εκεί ο δανειστής, ενεχειροδανιστής, θα πάρει τηλέφωνο την αστυνομία, σωστά. Και θα πει το House of Bach. Εσύ πρέπει όμως να πάρεις αυτό και να το πας στο υπόγειό σου, το οποίο έχεις φτιάξει κάτι εκεί που το λιώνουνε, αλλά επειδή δεν είσαι πολύ καλός, αυτό το λιώσιμο, το gold αυτό θα το πάρεις και θα το βάλεις σε ένα καλούπι, το οποίο θα είναι κακάσχημο,
αλλά θα βγει ένα πράγμα έτσι και θα το πάμε τότε στο μαγαζί και θα προσπαθήσουμε να το πουλήσουμε σαν δικό μας. Και θα πει ο μαγαζάτορας, λίγο χάλια είναι, αλλά εντάξει, θα σου δώσω κάτι. Βέβαια, στην άλλη κλεψιά θα φτιάξουμε ένα καλύτερο καλούπι που θα μοιάζει, ξέρω εγώ, με ένα χέρι, με ένα πρόσωπο. Και όσο περνάνε τα χρόνια, αυτό το καλούπι μπορεί να γίνει ένα καταπληκτικό κόσμημα, αλλά το υλικό το έχουμε πάρει από το σπίτι του Μπαχ. Και εγώ λέω στους μαθητές μου, πρέπει να κλέβετε, αλλά πρέπει να κλέβετε από τα σπίτια που έχουν να σας δώσουν που έχουν πράγματα. Δεν πάτε σε μια φτώχο γειτονιά που δεν έχουν τίποτα. Πάτε στο σπίτι του Μπαχ, στο σπίτι του Μότσαρτ, στο σπίτι του. Ποιος είναι ο άλλος? Θα πάτε να κλέψετε τέτοιου είδους πράγματα. Τώρα η ουσία είναι ακριβώς τι θα τα κάνετε αυτά τα πράγματα και πώς θα τα χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, περισσότεροι από εμάς εδώ έχουμε κάνει πολλά πράγματα στη ζωή μας. Εγώ τώρα θα σας πω κάτι το οποίο μπορεί και να μην το ξέρετε, αλλά θα σας πω τώρα το μυστικό της ζωής. Λοιπόν, και είναι σε τυχερός γιατί είμαι έτοιμος να πω το μυστικό της ζωής. Τώρα, δηλαδή, άμα ερχόσουν δηλαδή σε 2 λεπτά θα το έχανες. Κάτσε εδώ. Έλα, κάτσε εδώ. Θα προσπαθήσω να μην... Συνεχίστε, θα πω εγώ στο νόημα, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, το μυστικό της ζωής. Αλλά το μυστικό της ζωής είναι κάτι που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Μάλλον δεν είναι το μυστικό της ζωής, με συγχωρείτε. Είναι το μυστικό της επιτυχίας. Δεν ξέρω αν είναι επιτυχία και ζωή είναι το ίδιο πράγμα. Το μυστικό της επιτυχίας. Και το μυστικό της επιτυχίας είναι αυτό. Αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας. Αυτό, να με θυμηθείτε όταν θα φύγετε από εδώ, ειδικά για την πιο νέα γενιά, οτιδήποτε θέλετε να κάνετε στη ζωή για να επιτύχετε, άμα θυμάστε αυτό, θα πραγματοποιηθεί. 100%. Δεν υπάρχει πιθανότητα. Δεν είναι εύκολο, αλλά λοιπόν, ακούστε πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Μερικές φορές μου αρέσουν οι μεταφορές γιατί και γενικώς εγώ θεωρώ την τέχνη της σύνθεσης, την τέχνη της διεύθυνσης, την τέχνη της ιατρικής, είναι όλες τέχνες. Υπάρχει μια φιλοσοφία, αλλά είναι μια τέχνη, είναι μια δουλειά. Είναι αυτό που έλεγε, που σας είπα πριν και γελάσαμε με τον Θόδωρο, τον Αντωνίου. Δουλειά ρε παιδί μου θα κάνω. Είναι κάτι το οποίο σηκώνεσαι το πρωί και δουλεύεις. Σκεφτείτε μια ταινία που σας αρέσει. Ταινία, κινηματογράφος. Μια ταινία που σας αρέσει. Μια ταινία επιτυχημένη επίσης που σας αρέσει, γιατί μπορεί να μας αρέσουν ταινίες που δεν είναι επιτυχημένες για άλλους λόγους. Αλλά υπάρχουν επιτυχημένες ταινίες και βασίζονται σε μία φόρμουλα. Η φόρμουλα είναι αυτή. James Bond. Ας πούμε ότι μας αρέσει μια ταινία του James Bond. Προσέξτε. Εδώ είναι η ταινία του James Bond. Να πάρω ένα χρώμα κόκκινο. Εδώ αρχίζει λοιπόν η ταινία. Δεν αρχίζει η ταινία, αλλά είμαστε στα 0 δευτερόλεπτα. 0 λεπτά. Έχουμε πάει στον κινηματογράφο, έχουμε αγοράσει το εισιτήριο, έχουμε πάει το popcorn, έχουμε παρκάρει, είμαστε κάπως, έχουμε δεσμευτεί στην ιδέα ότι πάμε να ακούσουμε μία ταινία. Δεν είναι δηλαδή ότι είμαστε τυχαίοι περαστικοί από εδώ. Λοιπόν, ξεκινάει η ταινία του James Bond. James Bond, η ταινία διαδραματίζεται κάπου στην Ευρώπη, έχουμε εικόνες από ένα αεροπλάνο, δείχνει την πόλη, δείχνει κοντινές παραστάσεις, μακρινές παραστάσεις, αυτοκίνητα κυνηγούνται, δεν ξέρουμε τι γίνεται, κάποια πρόσωπα εμφανίζονται, δεν ξέρουμε τι γίνεται και ξαφνικά στα 10 λεπτά που είμαστε εδώ είναι ο James Bond σε ένα τραπέζι, ξαπλωμένος, έτοιμος να τον κόψουν με ένα λέιζερ στα δύο.
Αυτό γίνεται στα 10 λεπτά της ταινίας. Μπορεί να γίνει και στα 5. Αλλά είναι εκεί. Η όμορφη γυναίκα κλπ, η οποία δεν ξέρουμε αν είναι φίλη, αν είναι εχθρός, εμφανίζεται εκεί στο δωμάτιο κλπ, του δίνει ένα φιλί στο στόμα που υπάρχει ένα κλειδί από τις χειροπέδες που έχει ο James Bond, βγάζει τις χειροπέδες ο James Bond που είναι πάνω στο τραπέζι, πηδάει πάνω από το τραπέζι και τους σκοτώνει όλους στο δωμάτιο. Ερώτηση στο ακροατήριο. Would you like to see the rest of the movie? Θέλετε να δείτε τη συνέχεια της ταινίας? Συνήθως, με όλα αυτά που σας είπα, έχουμε μπει στον κινηματογράφο, έχουμε κάθίσει, έχουμε παρκάρει. Ρε παιδί μου, θα φύγουμε στα 10 λεπτά, ας δούμε τι θα γίνει. Ας δούμε τι θα γίνει με την ταινία αυτή. Υπάρχει λοιπόν ένα commitment, υπάρχει μία ευχαριστώ. Υπάρχει μία δέσμευση και για τον εαυτό μας ότι κοίταξε, δηλαδή. Λοιπόν, συνεχίζεται η ταινία. James Bond ασχολείται με 2-3 πλοκές. Είναι 2-3 πλοκές στο έργο. Κάποιοι τον βοηθάνε, κάποιοι δεν τον βοηθάνε. Διάφορα πράγματα που δεν καταλαβαίνουμε. Εγώ ποτέ δεν καταλαβαίνω τι γίνεται σε ταινίες τέτοιου είδους. Δηλαδή Mission Impossible και αυτά, υπάρχουν πολλά πράγματα που γίνονται εκεί. Τέλος πάντων, η ταινία προχωράει. Φτάνουμε στα 60 λεπτά της ταινίας. 60 λεπτά της ταινίας ο James Bond είναι εδώ, σε ένα ασανσέρ στη Νέα Υόρκη, με μία ατομική βόμβα μέσα στο ασανσέρ, έτοιμη να εκραγεί. Φτάσαμε στα 60 λεπτά της ταινίας. Ταυτόχρονα ο James Bond έχει ένα καλαμάκι πλαστικό από ένα Starbucks που το είχε πάρει, που είναι ένα άλλο mini plot που διαδραματίζεται στην ταινία, δεν ξέρουμε γιατί. Ο σκηνοθέτης δείχνει B-roll, πώς λέγεται το B-roll, δευτερεύουσα από το Central Park που είναι μαμάδες με καροτσάκια που σμπρώχνουν τα παιδάκια και χαμογελάνε γιατί δεν ξέρουν ότι όλος ο κόσμος θα καταστραφεί. Και ο James Bond παίρνει το καλαμάκι αυτό από το Starbucks, το βάζει ανάμεσα στις μεταλλικές, πώς λέγεται, τις μεταλλικές ράβδους της ατομικής βόμβας και την κάνει diffuse, την εξουδετερώνει. B-roll, δείχνουμε πάλι τις μαμάδες με χαμογελεστά πρόσωπα, δεν έγινε τίποτα, αλλά είχαμε φτάσει μέχρι το σημείο αυτό. Αν η ταινία σταματήσει εδώ, τη λέμε B-movie, τη λέμε it was okay, ήταν εντάξει η ταινία, δεν ήταν τόσο εντάξει. Πάμε να φάμε τώρα κάνα κινέζικο, πάμε να φάμε κάνα ιταλικό. Δεν βαριέσαι, είδαμε και την Πράγα. Αλλά πού είναι τα λεφτά? Τα λεφτά είναι στο 85 λεπτό, είναι στο 90, εδώ, όπου ο James Bond πετάγεται έξω από ένα αεροπλάνο, μέσα σε μια Ferrari, με το κορίτσι δίπλα. Στο κενό. Από αυτά τα μεγάλα τα C130. Και όπως βγαίνει η Ferrari έξω από εκεί, ξαφνικά είναι πάνω από το Πακιστάν κάπου αυτή η διαδικασία. Κάτι που είχαμε μάθει στην αρχή της ταινίας, πατάει ένα κουμπί, βγαίνει ένα αλεξίπτωτο από τη Ferrari και προσγειώνεται στο έδαφος, το αλεξίπτωτο πέφτει πάνω από τον James Bond, η κοπέλα φοράει ένα ωραίο κόκκινο φόρεμα, ο James, η κοπέλα, το πετάνε το αλεξίπτωτο, προσγειώνονται ασφαλείς και ο James Bond φοράει ένα smoking και λέει στην κοπέλα I know a good restaurant not far away from here. Ξέρω ένα εστιατόριο όχι πολύ και οδηγάνε, όχι μακριά, και οδηγάνε στο ηλιοβασίλωμα. The end. Πόσες ταινίες ξέρετε έτσι? Εγώ θα σας πω, όλες οι ταινίες βασίζονται πάνω σε αυτή τη φόρμουλα. Αυτό είναι τεχνική. Βασίζονται όλες οι ταινίες εκεί. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν είναι blockbuster. Είναι experimental ταινία. Είναι
B-movie, πειραματική John Cage. Αυτό όμως, εδώ, σκεφτείτε από τα πιο μικρά μέχρι τα πιο μεγάλα. Εγώ θα σας πω το πιο μικρό, που διδάσκω στους μαθητές μου. Το πιο μικρό είναι αυτό. Από εδώ μέχρι εδώ. Τι είναι αυτό? Μία μελωδία σε ντο ματζόρε. Γράψτε μου μία μελωδία σε ντο ματζόρε. Οκ, αρχίζει από εδώ, τελειώνει εδώ. Πού είναι το μισό της μελωδίας? Είναι κάπου εδώ. Ωραία. Πού είναι ο James Bond δεμένος στην καρέκλα στην αρχή της μελωδίας? Άμα δεν τον δω αυτό στη μελωδία σου, γιατί να ακούσω τη μελωδία παραπέρα? Την έχω βαρεθεί ήδη. Πρώτο μέτρο, δεύτερο μέτρο, άμα δεν δω το James Bond εδώ, άμα δεν δω το James Bond με την ατομική βόμβα εδώ, και άμα δεν δω το James Bond να πηδάει με τη Ferrari εδώ, γιατί να ακούσω το έργο σου? Γιατί να διευθύνουν οι μαέστροι το έργο σου? Και γιατί να κερδίσεις ένα διαγωνισμό? Και γιατί να, ξέρω εγώ, οτιδήποτε πράγματα? Είναι φόρμουλα. Γιατί άμα θα καθίσουμε κάτω από ένα δέντρο και θα μας έρθουν όλα αυτά έτσι, έτσι θα έρθουν μερικές φορές, ναι, έρχονται. Αλλά όλα αυτά εδώ είναι μία τεχνική. Θα σας παίξω και μουσική, εντάξει, θα έχουμε καιρό. Είναι μία τεχνική. Αυτό είναι και μία τεχνική όχι μόνο του κινηματογράφου, αλλά θέλετε να γράψετε ένα γράμμα. Εγώ θα σας αναφέρω ένα άλλο παράδειγμα. Εδώ, εκεί που είναι το 0, σκεφτείτε, είχαμε πει για το μυστικό της επιτυχίας. Ας πούμε το μυστικό της επιτυχίας κάποιου που δουλεύει σε ένα πλυντήριο αυτοκινήτων. Εντάξει. Λοιπόν, το πρώτο στάδιο εκεί που λέει 10, ο Γιώργος, ο Bob, ποιος είναι εκεί, με πρωτοβουλία του βλέπει ότι ο σταθμός νούμερο 3 είναι βρώμικος, ρε παιδί μου, δεν πάει ο κόσμος εκεί, και πάει το Σαββατοκύριακο και το παιδί αυτό και το καθαρίζει, το κάνει λαμπίκο. Τη Δευτέρα έρχεται ο κύριος Μπάμπης και του λέει, τι γίνεται, ποιος καθάρισε αυτό? Κύριε Μπάμπη, λέει, ήταν βρώμικος κλπ. Μπράβο, ρε. Εντάξει. Περνάνε οι εβδομάδες, εκεί που λέει 60, ο Νίκος, ο συνάδελφος, είναι άρρωστος. Και λέει ο κύριε Μπάμπης, πω τι θα γίνει τώρα, έχουμε και πολλή δουλειά, έρχονται και γιορτές. Μη στεναχωρικές, κύριε Μπάμπη, θα δουλέψω εγώ διπλές βάρδιες. Ναι. Μα είσαι μαθητής, πρέπει να γράψεις, είσαι συνθέτης, έχω ακούσει πώς σε λένε, γράφεις μουσική για ορχήστρα, δεν πειράζει, δεν θα κοιμηθώ αυτή τη βράδυ. Τα λεφτά που είναι και συγκεκριμένα είναι εδώ. Γιατί θα πας στον κύριε Μπάμπη, στο δεύτερο μήνα και θα πεις, κύριε Μπάμπη, θέλω αύξηση. Θα του δώσει, θα πάρει. Νομίζετε αύξηση, θα πάρει. Ξέρετε γιατί όλα αυτά είναι προετοιμασμένα. Και υπάρχουν δύο τινά. Ή είσαι αυτός, or you pretend. Ή προσποιείσαι ότι είσαι αυτός. Εμένα δεν με ενδιαφέρει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Εμένα με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Προσποιείσαι, δεν με ενδιαφέρει. Το έκανες αυτό. Θα πάρεις την ανταμοιβή. Είσαι γεννημένος έτσι. Μπράβο. Έχεις μάθει από την οικογένεια, έχεις μάθει από την εκπαίδευσή σου. Το αποτέλεσμα μετράει. Είναι πάντα ακριβώς το ίδιο. Και το ίδιο μπορεί να γίνει για πάρα πολλά πράγματα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό σε όλη μας τη ζωή. Θέλεις εκεί που λέει 85 να σε αγαπάνε οι άνθρωποι. Θέλεις να είσαι αγαπητός. Πώς θα είσαι αγαπητός όταν δεν έχεις τα άλλα βήματα? Μα δεν έχεις κάνει τίποτα στη ζωή σου και ξαφνικά θέλεις να σε αγαπάει όλος ο κόσμος. Έχετε κάποιος και μου λέει δεν με αγαπάει κανένας, είμαι μόνος μου. Καλά ρε φίλε, έχεις κάνει τίποτα, έχεις κάνει το ένα, έχεις κάνει το άλλο? Όχι, πίστευω ότι είμαι από το Θεό δοσμένος για αγάπη. Δεν είναι έτσι. Είναι ακριβώς το ίδιο και στις τέχνες. Είναι ακριβώς το ίδιο, θα μου πείτε, και
στην εκτέλεση ενός οργάνου, το οποίο έχει δουλειά. Όλα έχουν δουλειά αυτά. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα από τα λόγια, να σας παίξω μήπως ένα δικό μου έργο. Έτσι θα το δούμε και σε βίντεο, το έχω εδώ. Δεν έχω αποφασίσει τι σας παίξω, έχω αποφασίσει για το πρώτο κομμάτι που θα σας παίξω μόνο, μετά βλέπουμε πώς θα εξελιχθεί, θα κοιτάω και το ρολόι για να μην σας κουράζω. Πριν αρχίσω, να σας πω λίγο ποιος είμαι, γιατί είπε λίγο ο Αλέξανδρος, αλλά να σας κάνω να παρουσιάσω λίγο τον εαυτό μου σας. Είμαι Έλληνας. Πήγα στην Αμερική στις αρχές του 91-92 και είμαι από τότε εκεί. Είμαι κιθαριστής. Έτσι ξεκίνησε η σύνδεσή μου με τη μουσική. Δεν ήξερα ούτε για συνθέσεις, ούτε για καριέρες. Τώρα μ' άρεσε και ακόμη μου αρέσει να κάθομαι μόνος μου με το όργανο και να παίζω αυτά που θέλω να παίζω. Φτάνοντας στην Αμερική, σπούδασα με τον μαέστρο Αντωνίου για 1 χρόνο. Όπως είπε και ο Αλέξανδρος, γενικά το στυλ είναι έλα μαζί μου για 6-7 μήνες, αλλά μετά πηγαίνω μισάως δασκάλους. Μετά ξεκίνησα σπουδές με τον Λούκας Φως, ο οποίος δεν ξέρω αν τον γνωρίζετε, ήταν μαέστρος, πιανίστας, βέβαια συνθέτης, συνάδελφος του Λέοναρντ Μπέρνσταϊν. Και ήμουν βοηθός του για πάρα πολλά χρόνια και έμαθα πάρα πολλά από τον Λούκας Φως. Τα περισσότερα τα έμαθα με τη μέθοδο το να τραβάω τις γνώσεις από το δάσκαλο και όχι να μου τις δίνει. Και κάτι αυτό που θέλω να κάνουν και οι δικοί μου μαθητές, δηλαδή να μην τα βρίσκουν όλα έτοιμα. Δηλαδή διαβάζεις ένα έργο και λες πώς το κάνεις αυτό μέσα, πώς το κάνεις αυτό μέσα και όλα αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, μετά από αυτό ξεκίνησα να δουλεύω σε διάφορα πανεπιστήμια, στο Northeastern Πανεπιστήμιο, στο Boston College και μετά είμαι στο Berklee College of Music τα τελευταία 23 χρόνια τώρα. Ταυτόχρονα σε μια διάρκεια της ζωής μου ασχολήθηκα με τον κινηματογράφο και ακόμη ασχολούμαι. Σπούδασα σκηνοθεσία και script writing, πώς να γράφεις script. Με ενδιέφεραν και με ενδιαφέρον οι ταινίες. Έκανα 2-3 ταινίες, μία μεγάλο μήκος και 2 μικρού μήκους, που όλα αυτά είναι ακριβώς για μένα το ίδιο με τη σύνθεση ή με τη διδασκαλία. Δηλαδή, το ένα το κάνω με εικόνες, το άλλο θα το κάνω με ήχους. Δεν αλλάζει το ίδιο πράγμα. Ακόμα και η μαγειρική είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αν ήθελα να γίνω μάγειρας, θα μπορούσα να γίνω μάγειρας σε μία εβδομάδα, γιατί έχω όλο αυτό το υπόβαθρο. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είναι τεχνική. Πώς χρησιμοποιείς τα 2 πράγματα, τα 3 πράγματα για να φτιάξεις μία συνταγή. Είναι μία συνταγή όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, να σας δείξω κάτι και μετά συνεχίζω. Αυτό το κομμάτι που θα ακούσετε είναι παλιό μου κομμάτι. Είναι κομμάτι που το έχω γράψει 30 χρόνια πριν. Είναι για κιθάρα και τσέλο. Είναι 10 λεπτά και λέγεται, είναι η ιστορία ενός σκλάβου, έχει την πρώτη ονομασία, γιατί ήταν το κομμάτι για σόλο κιθάρα, μετά το έκανα για τσέλο και κιθάρα. Εδώ έρχεται ίσως η σχέση το πώς μπορούμε να κλέβουμε από τον εαυτό μας. Θυμάμαι μια φορά ο Λούκας Φως όταν κοιτούσε ένα από τα πιο μεταγενέστερα έργα μου, που ήμουν πάρα πολύ περήφανος, και το κοιτούσε και μου είπε, λέει, δεν το χρησιμοποιήσεις αυτό το motive σε ένα άλλο έργο που είχε γράψει 3-4 χρόνια πριν. Του λέω, ναι μαέστρο, λέει,
you're too young to recycle. Είσαι πολύ νέος να χρησιμοποιείς. Πρέπει να γίνεις 75 χρονών πρώτα και βλέπουμε. Οπότε, σταμάτησα λίγο να κλέβω από τον εαυτό μου, αν είναι δύσκολο μερικές φορές όταν υπάρχει περιορισμός χρόνου. Λοιπόν, ελπίζω να έχουμε ήχο κλπ. Εγώ είμαι από αριστερά.
Περισσότερες φορές ακούγεται ο ήχος, γιατί βγαίνει ο ήχος. Όταν έχω μια κιθάρα που έχει την ενίσχυση από εσωτερικά, ακούγεται αυτό το θρώισμα της μπάλας που μπαίνει πάνω κάτω. Το σύνδρομο του απατεώνα είναι μια καθολική θλίψη όλων των δημιουργών. Όλοι νομίζουμε ότι... Εγώ δηλαδή το έχω αυτό από τα πρωταρχικά μου στάδια και το έχω ακόμη δηλαδή. Μου θυμίζει μία πρόταση που είχε πει ο δάσκαλός μου, ο Λούκας Φως, η οποία ήταν η εξής, την οποία αυτή την πρόταση την έχω και θα τη χρησιμοποιήσω. Έχω στο μυαλό μου ένα συγκεκριμένο άτομο που ταιριάζει σε αυτό που είπε ο Λούκας Φως. Είπε οι πραγματικοί καλλιτέχνες, πώς το είπε, οι πραγματικοί δημιουργοί, όχι δημιουργοί, καλλιτέχνες, artists, βγαίνουν στη σκηνή με τον ίδιο τρόπο που θα πάνε στο μπάνιο. Και σκεφτόμουν πάντα το μαέστρο, το Θόδωρο Αντωνίου, όταν έρχεται αυτό. Δεν βγαίνουν στη σκηνή με ένα ότι είμαι ο βασιλιάς. Βγαίνουν στη σκηνή να κάνω μια δουλειά, ρε παιδί μου. Σαν να πηγαίνω στο πάνω. Είναι δηλαδή ένα πράγμα της καθημερινότητάς μου. Αυτό το πράγμα. Και αυτό το σύνδρομο υπάρχει στους καλλιτέχνες, ότι θα με ανακαλύψουν ότι δεν γράφω τέτοια μουσική πλέον. Και θεωρώ ότι όλοι οι δημιουργοί
κάτι που έκανε ο Ives και ποτέ δεν μου άρεσε αυτό το πράγμα. Ο Ives πήγαινε και διόρθωνε όλα τα έργα του όταν ήταν μεγάλος. Αυτό δεν το έκανα καλά, αυτό το κάνω καλύτερα. Και άλλαζε την ιστορία του. Έχω έργα, θα σας πω μια αστεία ιστορία, τα οποία γραφτήκαν όταν ήμουν σε αυτή την ηλικία. Και σε αυτή την ηλικία, δηλαδή βλέπω πώς εξελίσσομαι, και η εξέλιξη δεν σημαίνει συνεχώς ότι η εξέλιξη προς το καλύτερο. Και ποτέ δεν βάζω καλύτερο και χειρότερο. Γίνεται μία διαφοροποίηση. Είμαι άλλος από ό,τι ήμουνα τότε. Δεν ξέρω τι σημαίνει καλύτερο και χειρότερο. Ο ρομαντισμός είναι καλύτερος από την αναγέννηση. Η αναγέννηση είναι καλύτερη από τα Middle Ages. Είναι, ναι, σωστά. Εντάξει. Αλλά έτσι όπως εξελίσσεται, δηλαδή βλέπουμε πως έχουμε έρθει στη μοντέρνα μουσική. Και η μοντέρνα μουσική που βγήκε, ας πούμε, στις αρχές της δεκαετίας του προηγούμενου αιώνα, ήταν ένα αποτέλεσμα αυτής της, των 300 και 50 χρόνων, αυτό που λέμε tonal music, της τονικής μουσικής. Αυτά με το που ήρθα στο ωραίο οδείο αυτό, άκουγα τη μουσική του Μπετόβεν που παίζεται, είναι διαχρονική, συνεχώς, δεν θα αλλάξει με τίποτα. Μπορούμε να πούμε ότι αυτή η μουσική είναι καλύτερη από ένα έργο του Στραβίνσκι, είναι διαφορετική. Έχουμε πάει σε άλλα επίπεδα, υπάρχει αυτή η έκρηξη και η έκρηξη αυτή έγινε, όπως ίσως ξέρετε οι περισσότεροι, ξεκίνησε λίγο από τους όχι νεορομαντιστές, post-romantic, μετά από το ρομαντισμό, που αρχίσανε και σκεφτόντουσαν να μην καταλήγω πάντα στην τονική, δεν βαριέσαι και οι παράλληλες πέμπτες, και μια που σας μιλάω για παράλληλες πέμπτες, υπάρχει και μια φιλοσοφία. Υπάρχουν, παραδείγματος χάρη, όταν κάνουμε μαθήματα μουσική, μαθήματα αρμονίας, ένα πράγμα που λέμε στους μαθητές στη σύνθεση, στην αντίστοιξη και αυτά, λέμε ίσως θα με βοηθήσει ο Αλέξανδρος που κάθεται στο πιάνο. Ίσως λέμε τότε γιατί δεν έχουμε παράλληλες πέμπτες. Σκεφτείτε αυτό. Στις Middle Ages, εγώ όταν σκέφτομαι Middle Ages, σκέφτομαι τους the monks, τους μοναχούς. Ευχαριστώ, τους μοναχούς, οι οποίοι ξυπνάνε 3 ώρα το πρωί και τραγουδάνε. Σολά, σολ, ντο, σι, λα, σολ. Αλέξτε, πώς το παίξω. Σολά, σολ, ντο, και λένε κύριε Λέισον, ευχαριστώ, κύριε Λέισον και Λέισον κλπ. Ίσως την ιστορία δεν την ξέρετε εσείς, αλλά ένας μοναχός από αυτούς, ένα πρωί, επειδή είχαν πιει λίγο κρασί παραπάνω, ξύπνησε πιο αργά και ξαφνικά άρχισε τη μελωδία αυτή και την τραγουδούσε κανονικά, αλλά ευχαριστώ. Αλέξανδρε, παίζεις αυτό? Και ο Άρτς και ο μεγάλος ο αρχιμοναχός είπε τι γίνεται εκεί, λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα. Και στεναχωρέθηκε ο μοναχός και λέει όχι, με συγχωρείτε κλπ. Αλλά προσπαθούσε να το εξηγήσει ότι μας άρεσε αυτό το πράγμα. Μπορείς να το ξανακάνεις. Βέβαια το είχε πιάσει πανικός και άρχισε να τραγουδάει unison πάλι, τα ίδια πράγματα, μετά του δώσαν πιο πολύ κρασί. Augmented fourths, δεύτερη. Αλλά ξαφνικά βρήκανε ότι αυτό το βρήκανε, ήταν η πέμπτη. Τώρα η ιστορία με τον μοναχό μπορεί να μην είναι πραγματικά αληθινή, αλλά θα θυμάστε. Αλλά αυτό ήταν η πρώτη πολυφωνία που ονομάστηκε Organum. Η πρώτη πολυφωνία ήταν στην ουσία κατά λάθος αυτό το πράγμα.
The first, η πρώτη πολυφωνία της μουσικής ήταν με τους μοναχούς. Και αυτό ξέρετε πόσα χρόνια ήτανε? Για πάρα πολλά χρόνια. Οι Middle Ages, ο Μεσαίωνας, όχι Μεσαίωνας, ναι, οι Middle Ages, Μεσαίωνας λέγονται, ακούγεται άσχημο. Ναι, αλλά ξεκινάει από το 2ο και 3ο αιώνα, που είχε καταστραφεί η Ρώμη από τους Βαρβάρους, κατέβηκαν κάτω, καταστρέψαν τη Ρώμη και ξαφνικά 2ος, 3ος, 4ος, 5ος, 6ος, 7ος, παιδιά, αυτά είναι 100 χρόνια, 8ος, 9ος, όλα αυτά μέχρι που ήρθε η αναγέννηση πότε, το 13, το 1400, το 1400, όλα αυτά παίζανε παράλληλες πέμπτες και παράλληλες όγδες. Και όταν πάμε εμείς να διδάξουμε αρμονία και τους λέμε όχι παράλληλες πέμπτες και παράλληλες όγδες, είναι επειδή τα τραγουδούσανε για 800 χρόνια. Όχι επειδή ακούγεται άσχημα. Εμένα μου αρέσουν οι παράλληλες πέμπτες και οι παράλληλες όγδες. Αλλά οι περισσότεροι εμείς που διδάσκουμε στους μαθητές λέμε κάτι βλακίες, ξέρω εγώ. Λένε είναι πολύ definite, είναι πολύ τετράγωνη, δείχνει κατέντζα κλπ. Αυτός ήταν ο λόγος. Και όταν ήρθαν οι τύποι από την αναγέννηση, που συνήθως σκάβουν για να δουν τι υπάρχει πριν από αυτούς, και υπάρχει μια φόρμουλα. Άμα σκάβεις 1 μέτρο, βλέπεις τι έγινε πριν από 10 χρόνια. Και άμα σκάβεις 10 μέτρα, βλέπεις τι έγινε πριν από, ξέρω, 100 χρόνια. Και όσο σκάβανε πιο βαθιά, βλέπανε ότι ο πολιτισμός γίνεται πιο προχωρημένος. Ήταν δηλαδή the planet of the apes. Πώς λέγεται, ο πλανήτης των πυθίων. Όσο πας πιο κάτω, δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, πας κάτω και βλέπεις ξαφνικά τίποτα. Βλέπεις Middle Ages. Αλλά σκάβεις ακόμη πιο κάτω και βλέπεις, ας πούμε, την αρχαία Ρώμη και τα υδραγωγεία. Και τι λες, ρε παιδί μου, δηλαδή είναι αυτό το πράγμα. Και όλα αυτά ξεκινάνε, υπάρχει, ας πούμε, μια συγκεκριμένη, δηλαδή άμα ήθελα εγώ τώρα να σας πω, να σας κάνω ένα course για film music, σε παίρνει κάποιος και λέει θέλω να γράψεις μουσική για το Μεσαίωνα, είναι η μοναχή και δεν ξέρεις τι να γράψεις, παράλληλες πέμπτες. Γράψε μια ώρα παράλληλες πέμπτες με τη χορδία και θα ακουστεί καλά. Πρέπει να είσαι συνθέτης για να κάνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι μια τεχνική. Και η τεχνική αυτή έμεινε για πολλά χρόνια, μετά έγινε το tonal music, έμεινε για πάρα πολλά χρόνια. Σταματάς στο Mozart στον δρόμο και του λες μαέστρο τι μουσική γράφεις, τι θα σου πει? Beautiful. Γράφω ωραία μουσική. Και λες όχι, εγώ από εκεί που έρχομαι υπάρχουν μινιμαλιστές, υπάρχει Spectrum, υπάρχει 12 tone, 12αυτοικισμός, serial music, υπάρχει νεοκλασικισμός, aleatoric music, υπάρχει futuristic music. Futuristic music με την επανάσταση των μηχανών, Μαρινέτη, Ρουγκόλο και αυτοί οι τύποι ξαφνικά, ναι, μαζέψανε καλλιτέχνες και λέμε να κάνουμε μουσική κλπ. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά τον George Antheil που ήταν Αμερικανός συνθέτης, αλλά ήταν στην μπάντα αυτών των τύπων στην Ιταλία. Έγραψε μουσική φουτουριστική. Άμα σας πω μία the instrumentation, μία ενορχήστρωση ενός από τα κομμάτια του είναι το εξής. 8 πιάνα, αλλά παίζεται και με 16, για 16 το έχει γράψει, 16 8 πιάνα. 2 μηχανές αεροπλάνων, 2 σιρήνες, 2 electric bells, 2 ηλεκτρικά κουδούνια και ακόμα κάτι που δεν το θυμάμαι, που είναι αστείο. Αυτή ήταν η ενορχήστρωση για ένα κομμάτι που λέγεται... Θα μου έρθει ο τίτλος τώρα. Ο τίτλος, ο πρωταρχικός, ήταν A Mission to Mars or the Planet Mars, but ο τίτλος βγήκε Ballet Mécanique. Ήταν το μηχανικό μπαλέτο. Ο Αλέξανδρος ίσως θυμάται, το είχαμε κάνει στη Βοστόνη. Ήσουν εσύ εκεί, το είχαμε κάνει στη Βοστόνη. Με το Θόδωρο το είχαμε κάνει. Με το Θόδωρο το είχαμε κάνει. The Mechanic,
το μηχανικό μπαλέτο. Τέλος πάντων, που ήθελα να καταλήξω, ότι όλα αυτά μερικές φορές γίνονται από πειραματισμούς, γίνονται από ανασφάλεια, μπορώ να το πω, από συνθέτες που θέλουν να πάνε σε ένα άλλο επίπεδο. Μερικές φορές είναι αποτυχία και γι' αυτό οι περισσότεροι μας πρέπει να δεχόμαστε την αποτυχία. Η αποτυχία είναι μέρος, δηλαδή, αυτό που κάνουμε. Δεν είναι δηλαδή ότι τα πάντα δουλεύουν. Θα σας πω μια πάρα πολύ αστεία ιστορία. Δεν είναι πολύ αστεία. Όταν έγινε τότε δεν ήταν αστεία, τώρα ακούγεται αστεία. Ο Λούκας Φορς έπαιζε ένα έργο μου στο Carnegie Hall της Νέας Υόρκης, το οποίο ήταν από τα πρώτα ορχιστρικά έργα μου. Ήταν αυτό που είχε κάνει και ο Μιχάλης Οικονόμου που είναι εδώ, το Night Wanderings. Νυχτερινές περιπλανήσεις λεγόταν το έργο. Παίχτηκε με τον Λούκας Φορς να διευθύνει, πήγε πάρα πολύ καλά, γεμάτο το θέατρο. Εγώ είχα ήδη τελειώσει το διδακτορικό μου τότε, ήμουνα τότε 32 χρονών, 31 χρονών, 32 χρονών. Πριν από 5 χρόνια δηλαδή. Και πήρα τον Λούκας Φορς στο αυτοκίνητό μου να πάμε να φάμε, μας περίμεναν σε ένα εστιατόριο. Και είχα μια κασέτα. Είχα αυτοκίνητο που έχει κασέτα μέσα και μέσα στην κασέτα είχα από τις πρώτες ηχογραφήσεις μου σαν κιθαρίστας. Και όταν ξεκίνησα τα μάξι, ο Λούκας Φορς ήταν κουρασμένος, ήταν πολύ μεγάλος τότε, ξεκίνησε τα μάξι και ταυτόχρονα άρχισε να παίζει μουσική χωρίς εγώ να βάλω τη μουσική. Ήταν δηλαδή, από αυτά τα μάξια που έπαιζε. Και μετά από ένα λεπτό μου λέει ο Λούκας Φορς, λέει τι είναι αυτή η μουσική. Λέει, what is this music? Και αμέσως συνειδητοποίησα, ήταν η πρώτη μου, ο Μιχάλης γυλάει γιατί θυμάται την ιστορία, ήταν η πρώτη μου κασέτα αυτή που είχα και είχα διάφορα πράγματα μέσα με δικές μου συνθέσεις και ήταν μια σύνθεση που έπαιζα για κιθάρα σε ρε μινόρε με τίτλο «Ευχές για μια όμορφη ζωή», «Wishes for a beautiful life». Λέω, μαέστρο, λέω να το κλείσω, λέει no, λέει what is this. Λέω αυτό είναι μια σύνθεση, λέω, για κιθάρα που είχα γράψει εγώ όταν ήμουν 15 χρονών. Και χωρίς να χάσει beat που λέμε, αφού είχε τελειώσει τη διεύθυνση, η συναυλία είχε βασικά Beethoven 5, Requiem και Παρασκευάς που είχε το δικό μου. Και χωρίς να χάσει beat, το κομμάτι αυτό ήταν σε ρε μινόρ, μου λέει «This is your best composition so far». Μου λέει «Αυτό είναι το καλύτερο σου κομμάτι μέχρι στιγμή». Εγώ 32 χρονών με διδακτορικό, Carnegie Hall και συναγωνίζομαι τώρα με το 15χρονο τον εαυτό μου που έγραφα για μια κιθάρα και έχω τον Λούκας Φορς. Λοιπόν, ακούγεται λίγο, αλλά ήταν ένα αυθόρμητο, δηλαδή με την έννοια ότι ήξερα ακριβώς τι εννοούσε. Ήταν αυτό δηλαδή που είχα γράψει με αγάπη, το είχα γράψει με αγάπη, με τα λίγα πράγματα που είχα. Τότε είχα πάρα πολλά πράγματα, ας πούμε, όταν τέλειωσα και ήθελα να γράψω. Αλλά όταν ήθελα να γράψω αυτό το πράγμα σε ρε μινόρ, είχα λίγα πράγματα, δεν ήξερα πολλά. Ήξερα θα πάω από το 1 στο 5, ίσως θα κάνω κάτι διαφορετικό, ίσως θα βάλω και μια νότα που να μην ταιριάζει, αλλά πάλι θα είναι σε ρε μινόρ. Και αυτό με ακολουθούσε από πάντα, με την έννοια ότι δεν γίνομαι καλύτερος, γίνομαι διαφορετικός. Και αυτό πάντα με συνάρπασε σαν καλλιτέχνη, ότι ναι, θα κάνω κομμάτια που ίσως να μην αρέσουν τόσο πολύ όσο τα κομμάτια μου τα άλλα. Όταν παρουσιάσω, γι' αυτό τώρα σας έπαιξα ένα κομμάτι που είναι γραμμένο το 92. Τώρα, δηλαδή, δεν θέλω να σας παίξω ένα κομμάτι που είναι γραμμένο το 2024. Θα πει. Γενικά οι συνθέτες είναι
Ο Στραβίνσκι είχε πει ότι ο συνθέτης είναι αυτός ο άνθρωπος, είναι αυτός που άνθρωπος, είναι ένα πρόσωπο που γράφει κάτι που δεν το ζητάει κανένας και ίσως να μην το χρειάζεται και κανένας. Αλλά συνήθως πηγαίνουμε, γράφουμε, ακολουθούμε. Ο Μπρούκνερ, ας πούμε, ήταν ένας άνθρωπος, ήταν ένας συνθέτης ο οποίος είχε μεγάλες ανασφάλειες. Έγραφε κάτι και ρωτούσε πληροφορίες από τους μαθητές του. Πώς σου φαίνεται αυτό, ή από τους συναδέλφους του, από ανθρώπους που δεν ήταν και ταλαντούχοι. Και ό,τι του λέγανε το άκουγε και πήγαινε και τα διόρθωνε. Και τα έκανε χειρότερα. Γι' αυτό υπάρχουν διάφορες εκδοχές από τα έργα του που δεν ξέρεις ποιο είναι αυτό που πραγματικά ήθελε. Ο Μπρούκνερ τώρα είχε ανασφάλειες σαν συνθέτης. Και ξέρουμε και πολλούς συνθέτες που παρατήσαν να γράφουν μουσική. Να μην πω κάτι που δεν είναι σωστό, αλλά θυμάμαι, νομίζω, ο Σιμπέλιος είχε σταματήσει, δεν ξέρω αν θυμάστε, για πολλά χρόνια. Νομίζω για 30 χρόνια ο Σιμπέλιος δεν έγραψε μουσική. Ο Βαρέζ επίσης, αν ξέρετε το όνομα αυτό, σταμάτησε. Δεν μπορώ να γράφω μουσική με τα ίδια όργανα που είχαν ο Μπετόβεν και ο Μότσαρτ, έλεγε ο Βαρέζ, ο οποίος είχε γράψει ένα από τα πρώτα κομμάτια, ίσως το πρώτο κομμάτι. Ναι, μεν για ηλεκτρονική μουσική που ήταν το Music Concrete, αλλά είχε γράψει και το πρώτο κομμάτι για κρουστά όργανα. Για 13 κρουστούς που ο καθένας παίζει 3 και 4 κρουστά ο καθένας. Που και αυτό ήταν το innovative idea. Προχωρώντας μπροστά, έχω γράψει εδώ τι σημαίνει αυτό. Είναι πώς θα μπορέσουμε να κλέψουμε πιο έξυπνα και πώς μπορούμε να κάνουμε τουλάχιστον κάτι που να μας βοηθήσει σαν δημιουργούς, τουλάχιστον εμάς ή όσοι γράφουν μουσική. Με την επιβολή περιορισμών, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι εφικτό. Παραδείγματος χάρη, όταν γράφει ο John Cage 4 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα, είναι ο πιο καταπληκτικός, ο πιο εύκολος περιορισμός. Δεν θα παίξω τίποτα, δεν θα παίξω καμία νότα. Σωστά. Και αμέσως αυτός ο περιορισμός, μιλάμε τώρα για το 4 και 33 πόσα χρόνια μετά, γιατί ο Κέιτς έβαλε ένα περιορισμό. Ότι δεν θέλω να παίξει τίποτα. Οι ήχοι θα βγουν από το κοινό, οι ήχοι θα βγουν από οτιδήποτε άλλο. Αυτός ο περιορισμός είναι πάρα πολύ σημαντικός. Βάζοντας τέτοιους περιορισμούς μπορούμε να κάνουμε έργα τα οποία να είναι και μικρά, αλλά και οι προσδοκίες να είναι μικρές. Αν έχουμε μεγάλες προσδοκίες, μπορεί να είναι και μεγάλες αποτυχίες. Άμα πούμε ότι θέλουμε να γράψουμε ένα κομμάτι που να είναι μία σελίδα για 5 χρονών παιδάκια, για 10 χρονών παιδάκια, η αποτυχία θα είναι μικρή. Δεν θα είναι και πολύ μεγάλη οι προσδοκίες αυτές. Εγώ θυμάμαι, είχα γράψει, όταν πέθανε ο Μακαρίτης, ο δάσκαλός μου, ο Φως, μας είχαν πει να γράψουμε ένα κομμάτι και ο περιορισμός που είχα βάλει τότε ήταν ότι θα χρησιμοποιήσω, ήταν προγραμματισμός, ήταν προγραμματικός ο περιορισμός. Πήρα την ημερομηνία της γέννησης του Φως και την ημερομηνία του θανάτου και με μια απλή μαθηματική φόρμουλα, αυτός γεννήθηκε το 1922 νομίζω, πέθανε το 2009, άρα υπάρχουν πόσα νούμερα, 4 δεν υπάρχουν. 1922, 192 και 2009 είναι 4 νούμερα. Και είπα με ένα απλό σκεπτικό ποιο θα είναι το νούμερο 0, θα είναι το F από το φως. Έτσι το σκέφτηκα. Άμα το F, αν το 0 είναι F, το 1 θα είναι F sharp. Λοιπόν, και έτσι έβγαλα 4 νότες. Και έγραψα ένα ορχιστρικό κομμάτι για 4 νότες. Αν εσείς ήσασταν μαθητές σύνθεσης και δεν έχετε σπουδάσει τίποτα και σας πω γράψτε με ένα κομμάτι για 4 νότες, πόσο μεγάλη αποτυχία θα είναι. Θα πούμε, εντάξει, μετά θα μιλήσουμε για τέτοια πράγματα. Θα πω κάντε κάτι στο James Bond πάνω στην καρέκλα, κάντε κάτι εκεί. Δηλαδή, μετά μιλάμε για ενορχίστρωση, μετά μιλάμε για τεχνικά πράγματα. Μετά μιλάμε για διάρκεια, από πότε θα αρχίσει και πότε θα τελειώσει. Μετά μιλάμε για ποια είναι η λέξη, η αισθητική, αυτή περνάνε μάλλον, aesthetics. Πώς θα είναι το κομμάτι από πλευράς αισθητικής, πώς θα είναι το κομμάτι ενωμένο,
Οι παλιοί είχαν μια φόρμουλα, η οποία η φόρμουλα μας έρχεται σε εμάς, με τη μορφή του statement, departure from statement, return from statement, ξαναγυρνάς πάλι στο ίδιο με μια παραλλαγή. Λοιπόν, αυτή η φόρμα έχει έρθει. Την ονομάζουν σονάτα, την ονομάζουν. Πώς λέγεται το ternary form στην Ελλάδα, ξέχασα. Τριμερή μορφή, το ABA. Πώς λέγεται? ΑΒΑ, ναι. ΑΒΑ. Όταν μιλάμε για μορφολογία και αυτά είναι το ίδιο πράγμα. Πώς να το κάνω αυτό? Να, το ΑΒΑ είναι the triangle and the circle. Or the circle and the triangle. Doesn't matter. Αν μου δώσει κάποιος $1 δισεκατομμύριο στο Κατάρ και μου πει, κύριε Παρασκευά, θα μας χτίσετε ένα ξενοδοχείο που είστε αρχιτέκτονας, θα σας πω, εντάξει, θα σας κάνω το ξενοδοχείο που λέγεται το τρίγωνο και η σφαίρα. Αυτό θα είναι το πρώτο μέρος του ξενοδοχείου, το οποίο θα το ονομάζουμε Α, το Β θα είναι εδώ, ορίστε, μπλα, θα σας βάλω και ένα εστιατόριο που να μοιάζει με πλοίο από πάνω και λίγα τετράκια κλπ. Είναι μια φόρμα. Και αν έρχεται ο Σαουδάραβας και μου πει, πάρτε και άλλα 600 εκατομμύρια, μήπως κάνετε κάτι, θα σας κάνω και ένα A' κτίριο δίπλα σε αυτό με ένα ασανσέρ που θα είναι σαν τσουλήθρα και θα πηγαίνουν σαν τσουλήθρα οι τέτοιοι κλπ. Ορίστε η φόρμα. Μου λένε οι μαθητές μου, δεν ξέρω τι να γράψουν. Ορίστε, πάρε το music stand, αυτό είναι το music stand και κάνε ένα έργο. Αυτό τι είναι, το μεγαλύτερο θα είναι το A, αυτό θα είναι το B και τα τρία θα είναι C1, C2, C3. Οι μινιμαλιστές τι έχουν κάνει? Οι μινιμαλιστές έχουν πάρει μια τεχνική και τη χρησιμοποιούν. Υπάρχει το drone, αυτό που λέμε, υπάρχει το οστινάτο, πώς λέγεται το οστινάτο στα ελληνικά? Επίμονο. Το χρησιμοποιούμε, ναι, το οποίο επαναλαμβάνεται αυτό το πράγμα. Υπάρχει το phase in, phase out, το οποίο είναι μια μελωδία και μετά μπαίνει μια άλλη μελωδία με διαφορετικό, ας το πούμε, χρόνο και ακούγεται αυτό το phase in, phase out. Υπάρχει το augmentation που μεγαλώνει η μελωδία, άμα είναι ας πούμε το ρε μη φα θα είναι το ρε. Υπάρχει το diminution που το μικρό. Είναι τεχνικές. Όταν πάμε να διδάξουμε σύνθεση δεν υπάρχει πλέον στυλ. Τι στυλ είναι αυτό? Τι είμαστε? Στυλ, μεσαίωνας και ρομαντισμός και δεν υπάρχει στυλ, είναι τεχνικές. Το 12-tone music, θα σας παίξω ακόμη ένα έργο, θα δούμε. Δεν ξέρω τι θέλετε να ακούσετε κιόλας. Οι τεχνικές είναι συγκεκριμένες. Δηλαδή, όταν εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω το 12-tone technique, θα το χρησιμοποιήσω σαν μία τεχνική. Δεν πάω να το παντρευτώ. Άμα θέλω να γράψω ένα κομμάτι σε ρε μινόρε, θα το βάλω το ρε μινόρε. Θα το βάλω μέσα. Ο τρόπος είναι πώς θα το χρησιμοποιήσουμε αισθητικά. Δεν μπορούμε να γράψουμε μια συμφωνία που να ακούγεται κάτι σαν το slave ξαφνικά εδώ και να αρχίσω το δεύτερο μέρος σε ρε μινόρε. Δεν θα ταιριάξει. Ή θα πρέπει να είναι τόσο τρελό που θα ταιριάξει. Στη φυσική επιστήμη όλα τα τρελά πράγματα ταιριάζουν. Αλλά στην ουσία είναι πώς θα πάρουμε αυτές τις τεχνικές του μινιμαλισμού, πώς θα πάρουμε το ελπτόν, πώς θα πάρουμε την τονική μουσική και θα τα κάνουμε δικά μας. Αυτό λέγανε οι μεγάλοι δάσκαλοι. Πώς θα πάρεις τον Bach, θα το κάνεις δικό σου. Πώς θα πάρεις τον John Cage, θα το κάνεις δικό σου. Εγώ έκανα μια ηχογράφηση στα χρόνια του COVID, προγραμματική, που η ηχογράφησή μου είναι σιωπηλή. Βγήκε. Άμα πάτε στο iTunes, λέγεται, δεν θυμάμαι πώς λέγεται A Year of Silence. Είναι ηχογράφηση που έγραψα έργα, αλλά όταν έκανα το export,
το recording volume πήγε στο 0. Και το έβγαλα έξω σαν παραλλαγή του 4 minutes and 33 seconds. Είναι δικό μου? Όχι, αλλά έκανα κάτι άλλο. Έκανα μία ηχογράφηση. Θα μου πει κανένας, μα δεν έχει τίποτα αυτή η ηχογράφηση. Έχει, αλλά δεν την ακούς. Επειδή το έχω βγάλει. Και πώς θα τη. Βάλτε τα ακουστικά, κάτσε μόνος σου και άκουσε. Το πρώτο κομμάτι είναι 3 λεπτά. Για σένα είναι απόλυτη ησυχία, αλλά είναι ηχογράφηση πλέον. Δεν είναι παράσταση, είναι ηχογράφηση. Πετυχημένο, αποτυχημένο, ποιος νοιάζεται. Είναι απλώς μία άλλη ανάπτυξη μίας ιδέας. Γιατί κάποιος μπορεί να μας πει 4 λεπτά και 33 που έκανε ο Cage, σιγά τα πράγματα μπορώ να το κάνω κι εγώ. Δεν το έκανες όμως. Το έκανε κάποιος άλλος πρώτα. Λέγαμε ας πούμε ότι οι μεγάλες ανακαλύψεις θα τις έβρισκε κάποιος. Δηλαδή το ηλεκτρικό ρεύμα που άρχισε με τον Τέσλα και πήρε το credit, πώς το λένε, ο Έντισον, θα το ανακάλυπτε κάποιος άλλος. Ο τροχός θα το ανακάλυπτε κάποιος. Δεν υπάρχει πιθανότητα όλα αυτά. Η ουσία είναι ότι χρειάζεται πάντα ένα σχέδιο για να κάνεις κάτι. Ο Μπερστάιν έλεγε χρειάζεται ένα σχέδιο και λίγος χρόνος για να κατορθώσεις κάτι. Ένα σχέδιο και λίγος χρόνος. Που για μας, τους συνθέτες, αυτό λέγεται deadline. Εγώ δεν έχω καλύτερη έμπνευση από το deadline. Άμα με πάρει ειλικρινά, το λέω αυτό όχι για να πενευτώ κατά κάποιο τρόπο, αλλά αν σήμερα μερικοί θα καταλάβουν τι λέω εδώ αυτή τη στιγμή. Αν αυτή την ώρα χτυπήσει το τηλέφωνο και μου πει η Συμφωνική της Βοστόνης ότι αύριο βράδυ θέλουμε να παίξουμε ένα έργο σας, θα καθίσω με το που θα φύγω μέχρι τις 4 ώρα το πρωί και θα καταφέρω να στείλω κάτι στη Συμφωνική της Βοστόνης που θα το παίξει και δεν θα είναι αστείο. Και θα ακουστεί. Γιατί θα ακολουθήσω μια τεχνική. Τι θα περιμένω την έμπνευση. Θα φτιάξω κάτι που με λίγα έγχορδα θα κρατήσουν κάτι, θα βγει μια μελωδιίτσα, μια κακοφωνία κάπου εκεί, κάπου θα επαναληφθεί. 3 λεπτά, 4 λεπτά θα το καταφέρω. Αλλά θα πάμε να φάμε κανονικά. Ναι, θα πάμε. Δεν υπάρχει πιθανότητα. Δεν υπάρχει πιθανότητα. Η ουσία είναι ότι εγώ παιδιά δεν πιστεύω στο ταλέντο. Δηλαδή εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει ταλέντο. Αυτά είναι τα πράγματα που τα λέμε στα παιδιά. Εντάξει, υπάρχουν ταλέντα σε κάτι άλλα επίπεδα. Αλλά συνήθως μέσα στις τέχνες όλοι μπορούν να δημιουργήσουν και όλοι μπορούν να παίξουν ένα όργανο. Η ουσία είναι πώς θα αποκρυπτογραφήσεις αυτές τις τεχνικές ώστε να μπορέσεις να παίξεις το πιάνο έτσι τόσο καταπληκτικά. Ώστε να μπορέσεις να γράψεις μια μουσική. Μπορεί να μην γίνεις ο Μπαχ, αλλά μπορείς να γίνεις ένας συνθέτης που το κομμάτι σου θα έχει μία λογική, θα έχει μία αρχή, θα έχει μία μέση, θα έχει ένα τέλος. Αυτά τα ταλέντα τα ακούω βερεσέμενοι μερικές φορές. Αν έχετε το ταλέντο που έχεις. Ταλέντο που έχεις. Όσοι παίζουν με όργανα ξέρουμε ακριβώς τι σημαίνει ταλέντο που έχουμε. Με τις ώρες να καθίσουμε και μετά από 10 χρόνια αυτό που παίζαμε πριν από 10 χρόνια να μην μπορούμε να το παίξουμε ακόμη και αν το παίζουμε κάθε μέρα επί 5 ώρες. Είναι επιμονή, είναι υπομονή σε όλα αυτά τα πράγματα που κάνουμε. Θα σας παίξω ακόμα ένα έργο μάλλον, αλλά αν θέλετε να συζητήσουμε λίγο πριν παίξω κάποιο έργο μου ή θέλω να σας... Δεν ξέρω ακόμη τι έργο θέλω να σας παίξω, αλλά μπορώ να σας παίξω ένα έργο για ορχήστρα. Δεν θα σας δείξω παρτιτούρα επειδή είναι κουραστικά. Θα κοιτάξω να δω αν έχω σε βίντεο ή να ακούσουμε τουλάχιστον. Σε βίντεο ίσως να έχω κάτι, αλλά αν θέλετε να συζητήσουμε, θέλετε να φύγετε, ξέρω, πηγαίνετε.
Ναι. Να είστε καλά, να σας πω καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Πηγαίνετε. Αν θέλετε λίγο να συζητήσουμε για 5-10 λεπτά για να... Εγώ ήθελα απλά να πω στον κόσμο ότι υπάρχει μια εκτέλεση στο YouTube, επειδή αναφέρθηκα με 10 φορές μέχρι τώρα το έργο του Cage, του 4-3. Υπάρχει μια εκτέλεση στο YouTube, η οποία είναι σταθμός στην ιστορία του έργου και είναι μια ερμηνεία του Απόστολου σε κάποιο ρεστά στη Γερμανία, νομίζω, πριν από καμιά 30-20 χρόνια. Ναι, 30, ναι. Προσωπικά το έχω παίξει και το έργο, γιατί το έχω παίξει στην Ελλάδα, νομίζω ότι δεν έχει παίξει ποτέ στην Ελλάδα. Το παίξα, το κάναμε πρόπερ στην Πασχαλινή Συναυλία. Δεν ξέρω για ποιο έργο μιλάς. Το 4-33 του Cage. Το έκανα στην Πασχαλινή Συναυλία μαζί με Ρέκφι Μότσαρτ και μεταξύ εγώ, έτσι άτομα κλπ. Είχε πολύ φωτογραφία στον κόσμο. Νομίζω η πρώτη και ίσως η τελευταία Ελληνική εκτέλεση του έργου. Αλλά επειδή έχω δει πάρα πολλές, ίσως και όλες που είναι στο YouTube, δεν είναι πάρα πολλές, θεωρώ αυτό και σας προσκαλώ και σας προκαλώ να το σημειώσετε και όταν πάτε σπίτι σας να το δείτε. Είναι η ερμηνεία. Θα γράψετε Απόστολος Παρασκευάς 4-33 Cage. Και δείτε τι έχει βγάλει μέσα από εκεί ως encore σε ένα ρεσιτάλ κιθάρας. Είναι συγκλονιστικό. Και εμείς που ξέρουμε τι είναι, μπορεί λίγο να γελάμε, να χαμογελάμε, αλλά είναι νομίζω εμπειρία ζωής να το δει κάποιος. Και το λέω σε όλους τους μαθητές, το έχουμε δει όλοι. Έχει γίνει viral αυτό, άμα δεις τα views. Μπορεί να το έχεις αφήσει με εγώ στις 5.000 και 530. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, το θυμάμαι αυτό και γενικά είναι αυτό που λέω, ότι με την έννοια θα μπορούσα να ακολουθήσω τα δεδομένα του Cage και να μην κάνω τίποτα, να περιμένω 4 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα. Ναι. Κοιτάξτε το, ναι, θα το βρω, δεν το έχω δει τώρα. Τώρα έχω να το δω πάρα πολλά χρόνια. Θα μπορούσα να σας πω πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν θέλω να κάνω μάθημα. Γιατί μετά θα φανεί σαν μάθημα. Θέλω να σας παίξω λίγο πιο δικιά μου μουσική ακόμη, ίσως κάτι πιο νέο. Καθίστε λίγο να δω τι έχω εδώ. Αλλά μπορούμε και να συζητήσουμε μια στιγμή, να δω τι μπορώ να βρω εδώ ακριβώς. Αυτό το έργο, θα σας παίξω ένα έργο, είναι μικρό. Δεν βλέπω κιόλας. Έχουμε ίντερνετ εδώ, Αλέξανδρε. Μπορώ να ενωθώ ή να παίξω την ηχογράφηση. Κάτι υπάρχει εδώ, αλλά... Υπάρχει. Τέλος πάντων, μπορούμε μόνο να ακούσουμε από το να... Αλλά θα ήταν καλύτερο να το δούμε. Αν έχουμε ίντερνετ και μπορείς να μου πεις, μπορούμε να δούμε και το βίντεο από τους πιανίστες. Το βίντεο έχει Wi-Fi. Να το παίξω απλώς σαν ήχο που το έχω, δεν το έχω σαν βίντεο. Λοιπόν, ας κάνω κάτι άλλο. Θα βρω ένα βίντεο που έχω εδώ μια στιγμή. Έχει Wi-Fi. Το WMO. Λοιπόν, ας ακούσουμε αυτό το έργο πρώτα και μετά θα δούμε το άλλο. Αυτό το έργο εδώ είναι για αφηγητή και ορχήστρα. Το έργο είναι πάνω στην ιστορία του Ernest Hemingway, ο γέρος και η θάλασσα, πώς λέγεται, ο γέρος και η θάλασσα. Η πρεμιέρα του έργου ήταν για αφηγητή, ορχήστρα
και πάρα πολλά άλλα άτομα, τα οποία ήταν χορευτές και ένας θεός ξέρει, γιατί ήταν έξω, ήταν show, δεν ήταν σε κλειστό χώρο, ήταν ένας τεράστιος χώρος, ήταν για χορευτές κλπ. Αλλά μέσα στους χορευτές υπήρχε και όχι ορχήστρα, υπήρχαν γύρω στα 50 παιδάκια με κρουστά, τα οποία παίζανε απλούς ρυθμούς, αλλά ήταν μέσα στο όλο show αυτού, του αφηγητή και οι χορευτές και τα παιδάκια και όλα αυτά. Αυτό είναι χωρίς τα παιδάκια και χωρίς τους χορευτές. Στο YouTube υπάρχει και η μετάφραση, αλλά τα λόγια είναι απλά. Αρχίζει με τον αφηγητή που λέει «Επί 84 μέρες δεν έχω πιάσει τίποτα», μιλάει ο γέρος, υποτίθεται, που το όνομα είναι Σαντιάγκο, ήταν κουβανός ο Σαντιάγκο. Υπάρχει και μια ταινία με τον Άντονι Κουίν, 84 μέρες δεν έχει πιάσει ψάρι. Και ξαφνικά περιμένει, τι κάνεις εδώ, περιμένω, τι κάνει κανείς όταν περιμένει, θυμάται τα παλιά του χρόνια, θυμάμαι μια κοπέλα που είχα και χορεύαμε ένα βάλς, έχετε ένα βάλς, ξαφνικά τσιμπάει το ψάρι, γίνεται ο αγώνας μεταξύ το ψάρι και αυτό και μετά φεύγει νικητής.
his bait, the lines, and a knife. A small jar of water is all he will have today. He learned long ago that he can survive the day without food. The sea is calm now, and he rows easily out. The blue distance welcoming him once again. Maybe today my luck will change, he wonders aloud. He had long given up the formality of silence at sea. A fisher always talks of luck, always sets out early, and hopes against the things he cannot control. What does one do when fishing? One waits. The old man holds the line, the bait a lifetime's distance below. Santiago's mind swims back to his youth, when his hair was darker. And that girl, she moved so easily through the plaza. The lanterns lit her brown hair. He caught a glimpse of her. She turned as she danced. Santiago could hear the music of that night. A waltz. She looked his way.
taken the bait. 100 fathoms below, a great marlin announces itself. Santiago's body tightens as he grips the lines carefully, feeling every turn of the mighty creature. He braces himself as the great fish pulls him further to sea in a timeless exchange of tug-of-war.
Ευχαριστώ που ήρθατε, ευχαριστώ που ακούσατε μερικά από τα έργα μου. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω για σήμερα, αλλά μπορούμε να συζητήσουμε. Αν θέλετε να φύγετε τώρα, επειδή κουραστήκατε, καταλαβαίνω, παρακαλώ. Αλλά θα πω ότι σήμερα, ότι γενικώς είναι τιμή μου που έρχομαι και μοιράζομαι τα έργα μου και τη σκέψη μου με εσάς και με την Ελλάδα. Δεν μου δίνει τη δυνατότητα αυτή πολύ και ευχαριστώ τον Αλέξανδρο τον Καλογερά που την διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να σας πω, ότι είμαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε. Μπορείτε να μου γράψετε, να μιλήσουμε, θα σας δώσω τα στοιχεία μου αν θέλετε. Ο Αλέξανδρος θα έχει, οπότε είμαι στη διάθεσή σας και μπορώ να σας στείλω και έργα μου, οτιδήποτε χρειάζεστε. Έχω γράψει, για ακορντεόν δεν έχω γράψει, αλλά αν υπάρχει δυνατότητα θα γράψω και αυτό. Έχω γράψει πολλή έργο για πιάνο, για 4 χέρια, έχω γράψει για φλάουτο, έχω γράψει κονσέρτα, έχω γράψει 12 κονσέρτα συγκεκριμένα για διάφορα όργανα. Έχω γράψει 5 κονσέρτα για κιθάρα, έχω γράψει κονσέρτο για 4 κιθάρες και ορχήστρα, έχω επίσης γράψει κονσέρτο για βιολί, φλάουτο και ορχήστρα, για φλάουτο, κιθάρα και ορχήστρα. Είμαι κιθαριστής επίσης και επειδή πρέπει να προωθήσω και το όργανο, πρέπει να γράψω και μουσική που είναι γι' αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Καλή αντάμωση. Χαίρομαι και εγώ. Βεβαίως. Αλέξανδρε, τι είπες? Τι να πω για την Κέρκυρα? Ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ευχαρίστως. Αν υπάρχουν ερωτήσεις εδώ. Ναι. Είναι λοιπόν σήμερα η δεύτερη φορά που ακούω το λόγο για την ορθία, τη γράφη και ο καλός ερμηνεύτης. Εμένα και τις δύο φορές μου έφερε στο μυαλό κατευθείαν αυτή την υπόθεση με τον Τζον Βίλιαμς, ότι τα έχει αντιγράψει από αλλού τα έργα του και τα λοιπά. Αυτό λοιπόν, δεν ξέρω αν ξέρετε τώρα για όλη αυτή την υπόθεση, αλλά έχει πάρει πολύ bad press. Αυτό πέφτει στην κατηγορία της ανακύκλωσης που λέγαμε πριν, της αναθεώρησης και το παίρνω και κάνω κάτι διαφορετικό, ή είναι ορθά αυτές οι παρατηρήσεις που έχουν κάνει το criticism? Εδώ μπορώ να πάρω την ερώτηση και να την πετάξω εκεί αριστερά στον ειδικό του Τζον Βίλιαμς, τον μαέστρο Χρήστο Μητσάκη, ο οποίος με το που κάνει την ερώτηση του, αν είδα αμέσως τα φρύδια του πήγανε διάφορα. Μήπως θες να απαντήσεις, Χρήστο, στην ερώτηση αυτή? Καλά, νομίζω ότι από προέρχεται όλες αυτές η εύκολη απάντηση είναι. Δηλαδή, και σε έναν χώρο όπως είναι το Hollywood, που όλες περιμένουν με τον πιστό για το να γράψει, γιατί παίζονται πάρα πολλά χρήματα στους δικηγόρους και όλα αυτά τα πράγματα, είναι λίγο πίθανο. Έτσι, οπότε το να έχει μια έμπνευση, και έμπνευση όχι ειδική του έμπνευση, από αυτό που του βάζει ο άλλος ο Μοντέρ για να δει, να αποκτήσει ένα ρυθμό η ταινία. Υπάρχει το time tracking, δηλαδή ο σκηνοθέτης, ο Μοντέρ βάζει μια μουσική, είτε του Williams είτε και άλλων σε αυτό. Το παράδειγμα του Star Wars, που έχει αυτούσια τα κόρτα από τους πλανήτες του Holst, έτσι, από το Mars, The Bringer of War, το πρώτο μέρος, είναι επειδή ακριβώς ο Λούκας προτίμησε να βάλει αυτό. Ή από τον Χατζατοριάν κάποια στιγμή, από τον Καγιανέ. Και του δίνει μια κατεύθυνση. Βέβαια, καλά είναι να μην έχει μια κατεύθυνση όπως ήδη είχε πει, αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή είναι μια πληρωμένη δουλειά και ο άλλος σου ζητάει να κάνεις αυτό που θέλω. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρόσφατα, πριν το πρόβλημα της υγείας που έχει τώρα τελευταία, είχε πει ότι αν ήθελα να γράψω μετά το δεύτερο κονσέρτο που έγραψε για τη Μούντερ για βιολί, η μουσική μου θα ήταν περισσότερο σαν αυτή του Βαρέζη που είπε προηγουμένως. Έτσι, αν έγραφα καθαρά μουσική για το συμφωνικό χώρο και για τις αίθουσες συναυλιών, αλλά επειδή η δουλειά μου ήταν αυτή, πρέπει να κάνω κάτι που πρέπει να αρέσει στον κόσμο και γρήγορα.
Βέβαια. Ο Τζον κατηγορήθηκε μερικές φορές. Αλλά Ναι. κάτι άλλο που είναι και λίγο πρόσφατο, επειδή είναι νομίζω τα 50 χρόνια από το δεύτερο νονό και εκεί και όλο το soundtrack τώρα σε CD, όπως ήταν και στην ταινία, είναι το παλιό του. Και φυσικά αυτός που ανακυκλώνει τη μουσική του κατά γνωρό είναι ο Νινό Ρώτα. Ο Νίνο Ρώτα. Ναι. Από τις όπερες, από τους οπερέτες, από τα κομμάτια για πιάνο, μοτίβα, από το ένα έργο στο άλλο. Και είναι το παράδειγμα του πρώτου νονού που κάποιοι Ιταλοί κακοθελητές γράφουν στην Ακαδημία. Ξέρεις, το βασικό θέμα το ερωτικό του νονού είναι από τη Φορτουνέλα, που έχει κάνει σε άλλη ταινία και δεν μπορεί να είναι. Και έτσι τον απορρίψανε από τα Όσκαρ την πρώτη φορά, τον πρώτο νονό. Αλλά είναι πράγματα που γίνονται. Σωστά. Και να τελειώσουμε με την ερώτηση με τον Τζον Βίλιαμς. Ναι, παίρνει στοιχεία, παίρνει την πρώτη ύλη από αυτούς. Είναι βέβαια δουλειά, γιατί πρέπει να πουλήσει αυτή η μουσική. Εγώ συγκεκριμένα άκουσα το δεύτερο ή το πρώτο κονσέρτο για βιολί που είχε γράψει. Έπαιζε ο Γκίλ Σαχάμ στο Boston Symphony και όταν τέλειωσε ο Γκίλ Σαχάμ ήταν ένα καταπληκτικό έργο. Δηλαδή άμα το ακούσετε αυτό, δηλαδή, και το οποίο δείχνει την όλη προσωπικότητα του Τζον Βίλιαμς, και με το που τέλειωσε ο Γκίλ Σαχάμ άρχισε να δείχνει εμένα από τη σκηνή. Δηλαδή τρελάθηκα. Και κάνω έτσι και ήταν ο Τζον Βίλιαμς από πίσω μου ακριβώς. Από πίσω μου ακριβώς. Δηλαδή άμα κάνω εγώ τώρα αξίες. Εγώ και σηκώθηκε ο Τζον Βίλιαμς και ήταν από πίσω μου και κάθισα από εκεί και γύρισα και του έσκασα το χέρι. Λέω, μαέστρο, να και μια δικιά μου παρτιτούρα που έγραψα. Είναι πολύ τάλαντος βέβαια ο Τζον Βίλιαμς, αλλά ναι, βέβαια χρησιμοποίησε, παίρνει αυτά τα στοιχεία που σας είπα και επίσης να κλέψουμε, αλλά πώς θα το περάσουμε σαν δικό μας, πώς θα το κάνω δικό μου, είναι αυτή η ιστορία. Και αν μιλάμε για κινηματογράφο, υπάρχει και ο Alex North, ο οποίος Alex North είχε γράψει τη μουσική για την ταινία Odyssey 2001. Πώς έχει έρθει στην Ελλάδα το Odyssey 2001, δεν ξέρω, γιατί αλλάζουν τους στίχους. Οδύσσεως. Που είχε γράψει μια καταπληκτική μουσική ο Alex North, που δεν την ακούσατε ποτέ, γιατί δεν μπήκε στην ταινία. Γιατί ο Kubrick χρησιμοποίησε το source music που λέμε. Ο Kubrick είπε στον Alex North, εδώ θέλω κάτι σαν Strauss, και έβαλε Strauss. Εδώ θέλω κάτι σαν Ligeti, και έβαλε... Έχει όμως πολύ ενδιαφέρον να ακούσετε τα κομμάτια που έγραψε ο Alex North. Δηλαδή, τι μπορεί να κοντράρει το γαλάζιο δούναβι σε εκείνη τη σκηνή με τα δύο στην αρχή, τα δύο διαστημόπλια. Δύο ηχογραφίες υπάρχουν, ναι. Η original του Alex North που έχει. Ναι, οπότε βλέπεις, αυτό μπορεί να θεωρηθεί μια αποτυχία, ας πούμε, γιατί έγραψε μουσική. Αυτά τα παρασκηνιακά ίσως να μην τα ξέρετε. Ο Alex North πήγε με τη γυναίκα του στην πρεμιέρα χωρίς να ξέρει, και έδωσε συνέντευξη η κόρη του χρόνια μετά, αφού πέθανε ο παπάς. Λέει, ο πατέρας μου, λέει, πέθανε από αυτό το πράγμα, λέει, δηλαδή τέτοια ντροπή. Hollywood τώρα, ξέρεις. Πήγε στην πρεμιέρα με τη γυναίκα του να ακούσει τη μουσική που έγραψε. Πληρώθηκε βέβαια, αλλά το κάνουμε για τα λεφτά εμείς η μουσική τόσα χρόνια. Αν το κάναμε για τα λεφτά θα γινόμασταν τραπεζίτες. Πήγε να ακούσει τη μουσική και έπαιξε το source music. Και πόσα πράγματα τέτοια γίνονται. Από πλευράς, επειδή εγώ έχω ασχοληθεί, όπως σας είπα, με τον κινηματογράφο, μερικές υπάρχουν ταινίες που δεν ξέρω αν έχετε παρακολουθήσει ποτέ τα Oscar, όπου λέει και το Oscar goes to για Oscar σκηνοθεσία, για Oscar, πώς λέγεται, το γραπτό, the script, Oscar σεναρίου. Ξέρετε πόσες ταινίες έχει γραφτεί αυτό το σενάριο, το οποίο πάει στην εταιρεία, αυτός που το έχει γράψει πληρώνεται κατά κάποιο τρόπο, αυτό το σενάριο ξαναγράφεται από έναν άλλο σεναριογράφο, αυτό ξαναγράφεται από άλλους 2-3 και το παίρνει ο τελευταίος σεναριογράφος που το αλλάζει 2-3 πράγματα και παίρνει το Όσκαρ. Ξέρετε πόσες φορές έχει γίνει αυτό?
60% από τις ταινίες που έχουμε ακούσει και αυτά και αυτά. Φανταστείτε τώρα στη δημιουργικότητα ενός καλλιτέχνη. Είναι σαν το έργο που ακούσατε. Τώρα στη μουσική δεν γίνεται βέβαια πολύ, γιατί εξαρτάται τώρα, γιατί δεν έχει βγει στη δημοσιότητα, έχει παιχτεί. Αλλά γίνονται όλα αυτά. Τώρα θα μου πεις τώρα ποιος είναι ο πραγματικός δημιουργός αυτής της μουσικής σε αυτό το σενάριο. Όλοι ξέρουμε, αλλά κανείς δεν το γνωρίζει σε μεγάλο βαθμό, όπως γίνονται και σε άλλα πολλά πράγματα. Και αυτή ήταν η απάντηση για τον John Williams γενικώς. Κάποια άλλη ερώτηση, μήπως θέλει κανένας να μοιραστεί μήπως κάτι από τη δικιά του ζωή για κύριε Οικονόμου, μήπως... Εγώ αυτό που ήθελα να πω το είπα. YouTube 433 Παρασκευές. Ναι. Εγώ έχω να σας ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα και δεν ξέρω τι να πρωτορωτήσω, γιατί αυτό που θέλω να ασχοληθώ είναι το film scoring και μου αρέσει να γράφω και το script. Θέλω να το κάνω λίγο σαν το Wagner. Ναι. Αλλά τι να σας πρωτορωτήσω τώρα, γιατί σε 10 λεπτά πρέπει να έχω λίγα δουλειά. Ναι, μπορούμε να επικοινωνήσουμε μετέπειτα. Ακριβώς αυτό ήθελα να σας. Βεβαίως. Δεν υπάρχει στέγαστρο γενικώς που μπορεί να σταματήσει η δημιουργικότητα. Δηλαδή, όπως σας είπα, εγώ που ασχολήθηκα με τον κινηματογράφο, είδα ότι όταν μαθαίνεις 2-3 πράγματα και μετά τα δημιουργείς, τα μεταφέρεις σε μια άλλη τέχνη, είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν μπορώ βέβαια να πάω να γίνω χορευτής, γιατί είναι το σωματικό. Δεν μπορώ να πάω να γίνω πιανίστας κλπ. Αλλά υπάρχουν τέχνες που αλληλοενώνονται. Εμείς οι συνθέτες, εμείς που θέλουμε να γράφουμε μουσική, πρέπει να παίρνουμε ιδέες από παντού. Γιατί άμα κολλήσουμε στις ιδέες μόνο που παίρνουμε από τους δασκάλους μας και από τα βιβλία της μουσικής, θα αναπαράγουμε τα ίδια πράγματα. Και αυτή είναι τώρα η ουσία, ότι ακριβώς τι μουσική πρέπει να γράψουμε εμείς οι συνθέτες. Όπως είπε ο κύριος Μητσάκης εκεί, αυτό θέλει ο κόσμος. Αυτό θέλει ο κόσμος, εγώ το σέβομαι. Η ουσία είναι το κάνεις ή δεν το κάνεις. Δεν μπορείς να πεις τώρα βλακίες. Σου λέει ο άλλος, αυτό θέλει ο κόσμος, οι συγχορδίες του Holst, σε παρακαλώ γράψουμε αυτό, γιατί αυτό θέλουμε να περάσουμε. Αν θέλω εγώ να γράψω μουσική που να μην την ακούσει κανένας, δεν μπορώ να είμαι μετά Peter, πώς λέγεται, δεν μπορώ να είμαι Ζωχάδας, πώς? Πικραμένος και να λέω, παίζουν Θοδωράκι και Χατζηδάκι και δεν παίζουν Παρασκευά, αυτά θέλει ο κόσμος. Και ο άλλος κόσμος μπορεί να θέλει να ακούσει και άλλα τραγούδια. Δεν ξέρω ποιοι είναι οι λαϊκοί τραγουδιστές εδώ. Αυτά θέλει ο κόσμος. Η ουσία είναι ποιος είναι ο κόσμος και πώς τον καθοδηγούμε εμείς σαν εκπαιδευτικοί αύριο μεθαύριο. Τώρα στον τομέα της κιθάρας, παραδείγματος χάρη, εγώ με τον κύριο Κανάρη είχαμε κάνει ένα φεστιβάλ που είπε ο Αλέξανδρος, να σας αναφέρω. Είχαμε ένα φεστιβάλ μουσικής που παίζαμε μόνο μοντέρνα μουσική. Ήταν μεγάλη υπόθεση για τη δεκαετία του 90 να κάνουμε ένα φεστιβάλ που να παίζει μόνο μοντέρνα μουσική στον κιθαριστικό κόσμο. Και μοντέρνα μουσική μιλούσαμε για μουσική που να έχει γραφτεί μετά το 1950. Και πρωτότυπα. Όχι να ανεβούμε και να παίξουμε Αλμπένιθ και Ντεφάλια και Μπάριος και τέτοια. Αυτά τα θεωρούσαμε, όχι πως δεν τα θεωρούσαμε καλή μουσική, δεν ήταν το φεστιβάλ αυτό. Και είδαμε τι ανταγωνισμός υπήρχε από τους καλλιτέχνες. Αλλά προς τιμή μας, ας πούμε, θέλαμε να σμπρώξουμε τους νέους συνθέτες, τους παλιούς συνθέτες. Κάναμε παραγγελία του Θόδωρο Αντωνίου και έγραψε το πρώτο του κονσέρτο για κιθάρα, που το παίξαμε στην Κέρκυρα. Και άλλα έργα και από άλλους καλλιτέχνες που έχουν πεθάνει μερικοί. Γι' αυτό εγώ προσπαθώ και όταν μιλάω στους μαθητές μου και στους συναδέλφους να πω ότι πήραμε μια κληρονομιά, που είναι το ίδιο πράγμα που σας είπα με τον κλέφτη και τον συνθέτη. Πήραμε μια κληρονομιά, ή τι θα την κάνουμε την κληρονομιά αυτή? Θα τη φάμε και θα τελειώσει, ή θα τη βάλουμε στην τράπεζα, ή θα τη δημιουργήσουμε και θα
και θα φτιάξουμε κάτι άλλο. Έστω και ένα καινούριο κάτι άλλο. Δηλαδή και όλοι εσείς, φαντάζομαι καλλιτέχνες και μη καλλιτέχνες, σκεφτείτε τι είναι το κάτι καινούριο που έχετε αφήσει από τότε που πήρατε αυτή την ιδέα από το δάσκαλό σας, από τη μάνα σας, από τον πατέρα σας. Ο περισσότερος κόσμος, ας πούμε, κάνει παιδιά. Γιατί κάνει παιδιά? Γιατί δεν είναι καλλιτέχνες να γράφουν μουσική, ούτε είναι αθλητές. Θέλω να κάνω παιδιά γιατί αφήνω κάτι στην κοινωνία. Και με τα παιδιά προσπαθώ να τα κάνω καλύτερα από ό,τι ήμασταν εμείς. Εγώ πιστεύω θέλω να έχω καλύτερη ζωή από τη ζωή που είχε ο πατέρας μου ή ο πατέρας του. Γιατί άμα δεν είχα καλύτερη ζωή, θα έλεγα μα δεν έκανα τίποτα με αυτό το πράγμα. Το ίδιο και με τη μουσική. Παραδείγματος χάρη, το έργο που ακούσατε, το δεύτερο το δικό μου, είναι πιο τονικό. Αρκετά τονικό. Έχει βέβαια στοιχεία, αλλά σε σύγκριση με το έργο που έγραψα το 1992 είναι τελείως διαφορετικό. Δεν μπορώ να κάνω σύγκριση αν είμαι καλύτερος ή χειρότερος. Ήτανε παραγγελία, ήτανε δουλειά. Σου λέει άλλος, θέλω τα παιδιά να χορεύουνε. Θέλω να δείξουμε τον αγώνα με το Καρχαρία. Τι ήταν αυτό? Μάρλιν. Ποιο είναι το ψάρι, το Μάρλιν? Το μεγάλο το ψάρι. Όχι, δεν είναι αυτό. Τέλος πάντων, η ουσία ήταν ότι όλοι μας, και σαν εκτελεστές και σαν δημιουργοί και σαν μαέστροι, μερικές φορές θα παίξουμε έργα αυτά που θέλει ο κόσμος, γιατί είμαστε μέρος αυτού του κόσμου. Δεν μπορούμε να είμαστε, πώς να το πω, ασκητές, να πούμε ότι κάνω αυτό το πράγμα μόνο και δεν με ενδιαφέρει. Μπορεί να γίνει αυτό. Και τιμή μας άμα κάποιος το κάνει αυτό και δεν ενδιαφερθεί. Αλλά υπάρχουν πράγματα που μερικές φορές πρέπει να είμαστε στην κοινωνία και να λέμε ότι είμαστε μέρος της κοινωνίας αυτής. Όποιος έχει πει εμένα δεν με ενδιαφέρει τι γνώμη έχει ο άλλος, εγώ δεν έχω γνωρίσει κόσμο. Πιστεύω ότι είναι λίγο παρασκηνιακά και ψεύτικα αυτά τα πράγματα. Φυσικά με ενδιαφέρει τι θα πει ο κόσμος. Φυσικά με ενδιαφέρει αν αρέσει το έργο μου στον κόσμο, γιατί μου δίνει δύναμη για να γράψω κάτι άλλο. Όπως σας είπα, εγώ δεν είμαι συνθέτης που σηκώνομαι το πρωί και έχω κάτι να βγάλω από μέσα μου γιατί με καίει. Ποτέ δεν το είχα. Και δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο συνθέτης. Να μου υποδείξετε κάποιον που να έχει αυτή την... Μπορεί όταν είσαι 15 χρόνια, ξέρω 16 κλπ. Αλλά η σύνθεση για μένα είναι κάτι που θα περάσουν. Θα περάσει και ένας χρόνος και 2 χρόνια χωρίς να γράψω μουσική. Δεν με προβληματίζει. Δεν έχω να αποδείξω κάτι με την έννοια ότι όταν θα έρθει ο καιρός να πω κάτι θα το πω. Αν δεν έχω να πω τίποτα, ποιος το είπε αυτό? I have nothing to say and I'm saying it. Ο John Cage. Και αυτό ήταν η φιλοσοφία του με το έργο 4 λεπτά και 33. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο.